Oh shit, here we go again. Let him cook! Στρατηγέ μου! Στρατηγέ μου! Τα παλικάρια μας μέσα σε κόλαση! Μέσα σε κόλαση! Πάμε κι όπου μας βάλει ρε μαλάκα! Αριανάρα μου! Το αφεντικό της πόλης! Άρης! Άρης! Keep up, motherfucker! Όλοι γερά, όλοι με πάθος. Ευχαριστούμε κύριε Σιάου για το τσοροντίφρακα που με δίνετε. Νάτι! Νάτι! Οι πρωταθλητές! Νάτι! Νάτι! Οι πρωταθλητές! Οντούντου! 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 Κέντρο και δυνατά! Κέντρο και δυνατά! Θα με πείσει για τον Πάοκ, λάχανο! Σαλόνικα! Σαλόνικα! Με το θερμαϊκό σου! Που έχεις και καμπάρι σου! Σαλόνικα τον Άρη, το Θεό σου! Άλλαξες ρε μαλάκα κανάλι! Τι να μην φωνάζω ρε μαλάκα 2 μέρες! 2 μέρες δεν βλέπουμε τίποτα εδώ πέρα! Πέρα βράδυ ρε μαλάκα! Γάμω το στανιό σου, γάμω τον έμονα, πού είναι ασύμματος! Κατάφερες, είναι κατόρθωμα να δω τον Ολυμπιακό να τον σπάζουν, δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Μπορώ να πω κάτι, Βασίλη. Άντε ξυπνάτε με σας δουλεύει! Μπορώ να πω κάτι. Σας έχουν ρημάξει και τους δύο, είναι πρώτος το παίζει αδικημένος. Γελάει η Ελλάδα. Αν ο Άρης στις 12 του μηνός πρέπει να κόψει το πρωτάθλημα από τον ΠΑΟΚ, θα πέσει νεκρός και θα πάρει και τον ΠΑΟΚ μαζί του. Μαζί του. Έξω απάδικο. Ευχή δηλαδή, έτσι. Βέβαια. Ναι. Οκ. Και ο Βασίλης, νόμιζα ότι κάτι άλλο ήθελες να στείλεις ένα μήνυμα. Και ο Βασίλης ανοίγει. Βρίσκει τον δικέφαλο του Βορρά πρωταθλητή σε ένα ίσως από τα πλέον ανέλπιστα πρωταθλήματα. Αποβολή! Κόκκινη! Κόκκινη μαλάκα! Κόκκινη μαλάκα! Κόκκινη! Άφηξε για τον Πλάκα το γύρισμα που έκανε από την άλλη πλευρά και ο Παγιανίδης. Αυτός είναι ο χρυσός σκόρερ. Ζάχο, το κύπελο εμείς Ζάχο. Βάλ' το παλικάρι μου, βάλ' το! Το χάσε. Ωρε φίλε. Αυτό το Κι αν είστε καλά παιδάκια, πολύ πιθανό να συναντήσετε και τα στρουμφάκια. Thank you.